Εσύ τότε όλη την ημέρα, ώσπου ο ήλιος να δύσει έτρωγαν. Και από κανέναν δεν έλειπε νύση μερίδα, ούτε οι τριγκαλείς φόρμηγαν που είχε ο Απόλλων, ούτε οι μουσες που με την σειρά γλυκόφωνα τραγουδούσαν. Ύστερα, αφού έδυσαν το λαμπρό φως του ηλίου, οι θεοί έρβησαν να κατακληθούν στον οίκο του έκαστου. Άμες δεν εσώμεθα, πολλών καρονές, εμείς θα γίνουμε καλύτεροι από εσάς, γιατί έχουμε δάσκαλο τον Όμηρο. Αέρωστε! Στα αλήθεια, από την νηπιακή ηλικία τα μικρά παιδιά που μόλις αρχίζουν να μαθαίνουν έχουν για τροφό τη διδασκαλία του Ομήρου, σαν να έχουμε σπαργανωθεί με τα έπι του. Ποτίζουμε τις ψυχές μας με το γάλα των στίχων του. Στέκεται δίπλα στον καθένα από την αρχή, αλλά και στα χρόνια κατά τα οποία σιγά σιγά ανδρώνεται. Γνωρίζει δε τη μεγαλύτερη ακμή κατά την ηλικία της ολοκλήρωσης του καθενός και μέχρι τα γυρατιά δεν υπάρχει ο παραμικρός κορεσμός, αλλά σταματώντας για λίγο διψάμε πάλι για αυτόν. Γενικά μπορούμε να πούμε πως με τον Όμηρο τελειώνει κανείς όταν τελειώνει και με τη ζωή του.